Άρχισα να διαβάζω, ο Γέροντας έλεγε τους στίχους. Όταν είπε το στίχον «Υπεραγίασε το και σώσον ημάς». Και εγώ άρχισα να λέω «Μαρία, μήτηρ Θεού, της ευωδίας σου αυτό σκήνωμα». Εκείνη την ώρα που αυτόν τον στίχο, αυτό το τροπάριο, άκουσα ένα θρώισμα, σαν ένα ήχο ελαφριού ανέμου. Κάτι τέτοιον άκουσα. Και αμέσως, έτσι απαλά φωτίστηκε το κλεισάκι όλο. Φωτίστηκε. Και άρχισε το καντήλι της Παναγίας να κινείται σε μια απόσταση μεγάλη μόνον του. Όχι λίγο, πολύ μεγάλη απόσταση, περίπου τόσο. Όλα τα άλλα ήταν ακίνητα. Δεν κινείται τίποτα άλλο. Κινείται το καντήλι της Παναγίας. Εγώ απόρρισα όταν το είδα. Είδα ότι δεν ήθελα κερί για να διαβάζω. Διαβάζα χωρίς το κερί. Κοίταξα τον Γέροντα, ο οποίος μου έκαμε έτσι. Δεν μου είπε τίποτα. Μου είπε μόνο να σιωπήσω. Σταμάτησα να διαβάζω. Ο Γέροντας γονάτισε κάτω σκυφτός. Μετά ο Γέροντας ήταν γονατιστός και εγώ συνέχισα να διαβάζω την ακολουθία μέχρι σε ένα σημείο που είναι οι ευχές της Θείας Μεταλήψης. Παρέμεινα σε αυτήν την κατάσταση περίπου 40 λεπτά, 45, δεν μπορώ να υπολογίσω ακριβώς πόσο ήταν εκείνη η ώρα. Μετά, όταν έφτασα σε κάποιο σημείο της ακολουθίας, σιγά σιγά έσβησε το φως και ακινητοποιήθηκε το καντήλι. Ακινητοποιήθηκε έτσι σταθερά. Όχι απότομα, αλλά σταθερά. Πανήρθαμε στο σκοτάδι, χρειαζόμουν το κερί να διαβάζω και τελειώσαμε. Λέω στον Γέροντα, ο Γέροντας με κοίταξε με απορία. Κάτι θέλει να μου πει, ήθελε να του πω μάλλον. Του λέω, Γέροντα, τι έγινε? Μου λέει, τι έγινε? Λέω, τι έγινε, Γέροντα, στο κλεισάκι? Λέει μου, τι είδες? Λέω, είδα το καντήλι που κινόταν. Λέει, τι άλλον είδες? Λέω, είδα φως. Κάτι άλλον είδες? Όχι, δεν είδα τίποτα άλλο και δεν είδα πράγμα. Μου λέει, έλα να καθίσουμε εδώ. Καθίσαμε εκεί στο διαδρομάκι που σας είπα. Ήταν εκείνη τη νύχτα, δεν ήθελα να σας το πω εξ αρχής. Και εκεί μου είπε ο ίδιος ο Γέροντας ότι έτσι όπως σας είπα με ένα εύχαρη τρόπο, μου λέει, δεν διέβασες ότι η Παναγία τη νύχτα κυκλοφορά και βλέπει τους μοναχούς να αναγωνίζονται και τι κάνουν? Πέρασε και από εδώ, είδε δύο παλαβούς μες στην εκκλησία και μας χαιρέτησε κουνώντας το καντήλι της.